Πάμε κυρίες και κύριοι σε καλές ειδήσεις. Για τον τουρισμό θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Είναι ο πρόεδρος του Πασιξέου, κύριος Χάρης Λοϊζίδης, στο τηλέφωνο. Καλημέρα σας, κύριε Λοϊζίδη. Καλησπέρα, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, προκαλούν ζαλάδα ήλιγκο τα νούμερα που ακούμε για το τι περιμένουμε. Και έχουμε βεβαίως και τις πραγματικότητες, τα ρεκόρ που σπάνε το ένα μετά το άλλο σε αριθμούς. Ναι, ναι, είναι γεγονός ότι το 2015 και το 2016 ήταν δύο πολύ καλές χρονιές και ευελπιστούμε ότι εξίσου καλή θα είναι και η φετινή χρονιά ανευσυγκλονιστικού απρόπτου. Και πρέπει να είμαστε όλοι πολύ προσεκτικοί, διότι πετύχαμε κάποια πράγματα, βοηθηθήκαμε και από κάποιες συγκυρίες και γεγονότα στους ανταγωνιστικούς μας προορισμούς. Όμως θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί για να διατηρήσουμε αυτά τα κεκτημένα, αν θέλετε, και να χτίσουμε σιγά σιγά πάνω στην νέα στρατηγική για τον τουρισμό που έχει προετοιμάσει η κυβέρνηση, με την οποία όσον αφορά τους στόχους και τα οράματα, αν θέλετε, τη συμμεριζόμαστε, αλλά πρέπει να μπούμε στη λεπτομέρεια και στους τρόπους υλοποίησης. Ναι. Δεν έχει ακόμα εξαγγελθεί επίσημα η συγκεκριμένη στρατηγική. Τώρα θα πούμε για τη νέα στρατηγική. Ναι. Τώρα, επειδή μιλήσαμε για πλεονεκτήματα της χώρας μας, σε σχέση και με το σκηνικό στην περιοχή και τα δεδομένα, έτσι. Το πρώτο μας πλεονέκτημα, φαντάζομαι, είναι ότι αποτελούμε ασφαλή προορισμό. Είναι το πρώτο πράγμα που θα σκεφτεί κάποιος για να πάει διακοπές. Ναι, είναι ένα από τα θέματα το οποίο μας βοηθά πάρα πολύ και στο θέμα του, αν θέλετε, πολιτικά η Κύπρος θεωρείται ήρεμη και σταθερή, αν θέλετε, αλλά παράλληλα και στο θέμα του εγκλήματος πάλι θεωρείται η Κύπρος ότι είναι ασφαλής προορισμός. Όμως πάντοτε είμαστε πολύ προσεκτικοί στις εκστρατείες μας στο εξωτερικό να μην υπερπροβάλλουμε αυτά τα δύο κομμάτια, διότι ξέρουμε ότι είναι αυτά που αντιλαμβάνονται ήδη από μόνοι τους και δεν χρειάζεται να τους τα υπενθυμίσουμε για να βρεθούμε κάποια στιγμή εκτεθειμένοι. Ναι. Πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί με αυτό το κομμάτι, αλλά ήθελα να πω κάτι για αυτό το κομμάτι με τις συγκυρίες. Ξέρετε, από αυτές τις συγκυρίες έχουν δημιουργηθεί, έχουν απελευθερωθεί, αν θέλετε, για άλλες αγορές πέραν των 20 εκατομμυρίων τουριστών. Εμείς πήραμε ένα πολύ μικρό κομματάκι από αυτή τη συγκυρία και θεωρώ ότι θα αδικήσουμε και τους εαυτούς μας αν αποδώσουμε αυτή την αύξηση που είχαμε τα τελευταία δύο χρόνια αποκλειστικά και μόνο στη συγκυρία. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι οι κόποι μας και οι προσπάθειες όλων μας, δεν μιλώ μόνο για τους ξενοδόχους και τους επιχειρηματίες, μιλώ και για το κράτος και για τους εργαζόμενους, όλοι συνέβαλαν στο να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε, διότι πραγματικά ανανεώσαμε το προϊόν μας, το ξενοδοχειακό γερασμένο προϊόν που κατήχαμε όλα αυτά τα χρόνια βελτιώθηκε αισθητά, έχουν επενδυθεί, όπως ανακοινώσαμε και χτες, πέραν των 450 εκατομμυρίων τα τελευταία τρία χρόνια σε αναβαθμίσεις, επεκτάσεις, ανακαινήσεις κλπ. Αυτό ήταν κάτι που μας έβαλε ξανά πάνω στον τουριστικό χάρτη και όλα αυτά έγιναν μέσα σε συνθήκες συγκράτησης των τιμών, ανταγωνιστικές τιμές, τις οποίες εκτίμησαν πάρα πολύ οι συνεργάτες μας του εξωτερικού και ακόμα και τώρα μας το λένε ότι ο κύριος λόγος που η Κύπρος πήρε αυτή την άνοδο ήταν λόγω του ότι συγκρατήσατε τις τιμές σας, αναβαθμίσατε διαρκώς το προϊόν και μας κάνουν και σύσταση να μην επαναπαυθούμε σε δάφνες και να αρχίσουμε να βάζουμε αυξήσεις τρελές στις τιμές μας κλπ. Όπως έγινε και στο παρελθόν, τα έχουμε ξαναπεράσει αυτά τα πράγματα μετά από μια-δυο καλές χρονιές να φεύγουν τα μυαλά και να αρχίζουν οι τεράστιες αυξήσεις. Πρέπει να μείνουμε προσγειωμένοι, να συγκρατήσουμε τις τιμές. Μην ξεχνάτε, έχουμε να αντιμετωπίσουμε και έναν Brexit που ακόμα κανείς δεν ξέρει τι επιπτώσεις θα έχει και στη Βρετανική οικονομία αλλά και στη Στερλίνα.
Άρα θα πρέπει να παραμείνουμε πολύ προσεκτικοί, προσγειωμένοι, συγκρατημένοι, να συνεχίσουμε πάνω σε αυτό το δρόμο που ξεκινήσαμε εδώ και 3 χρόνια. Ναι. Το κανείς δεν ξέρει τι επιπτώσεις θα υπάρξουν. Εκτιμήσεις γίνονται ότι θα υπάρξουν επιπτώσεις. Σίγουρα. Σίγουρα. Απλά μέχρι σήμερα, μέχρι και το τέλος του 2017, δεν υπήρχε πιθανότητα να επηρεάσει τον Brexit την τουριστική Κύπρο, για τους λόγους ότι είχαν γίνει όλες οι προαγορές σε ευρώ από τους Αγγλούς. Ναι, ναι. Οπότε δεν υπήρχε κίνδυνος. Αλλά μας το έχουν εντοπίσει το τελευταίο διάστημα ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί από τούδε και στο εξής, ιδιαίτερα για τα συμβόλαια που γίνονται τώρα, που έχουν γίνει ήδη αρκετά για το 2018 και 2019 κλπ. Ότι θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, διότι το Brexit πλέον άρχισε να μην ξέρει, ακόμα και ήδη δεν ξέρουν ποιες θα είναι οι επιπτώσεις. Mm-hmm. Του πώς θα επηρεάσει τη Βρετανική οικονομία βασικά. Ναι. Ναι. Και τη Στερλίνα. Ναι. Τώρα, εάν θα σας ρωτούσαν να εντοπίσετε κάποιες αδυναμίες και ζητήματα έτσι άμεσα στα οποία πρέπει να επικεντρωθούμε και να προσέξουμε και αυτή την τουριστική σεζόν και έτσι για το επόμενο διάστημα. Λοιπόν, μέσα στις αδυναμίες θα έβαζα πρωτίστως, παρόλο που έχουμε πολύ καλό όνομα όσον αφορά τις παραλίες, πιστεύω χρειάζεται ακόμα δουλειά για να φτάσουμε σε ένα επίπεδο να έχουμε όμορφες, ωραίες, καθαρές και περιποιημένες παραλίες με εξυπηρέτηση σωστή. Και εδώ υπάρχει ένα σοβαρό μπέρδεμα, αν θέλετε, με τις νομοθεσίες, τις πολλές που υπάρχουν για τη διαχείριση των παραλίων. Ναι. Περιποιημένες δεν τις λες τις παραλίες μας πάντως. Κοιτάξτε, υπάρχουν τόποι που είναι περιποιημένες. Είναι εξαιρέσεις αυτές. Μπροστά από κάποια ξενοδοχεία που βάζουν, αναβαθμίζουν, κάνουν κτλ. Αυτό είναι που σας λέω, ναι. Ακριβώς. Μπροστά από κάποια ξενοδοχεία βλέπετε ότι υπάρχει μια βελτιωμένη παρουσία. Ούτε τις υποδομές μας θα τις έλεγε κανένας περιποιημένες και σύγχρονες. Κρέμονται κάποια ντους εκεί που πάει το νερό πάνω στην άμμο, χωρίς υποδομή, χωρίς τίποτα. Πρόχειρες κατασκευές εντελώς. Δεν ξέρω τι εικόνα έχετε, εγώ αυτή την εικόνα έχω. Συμφωνώ μαζί σας, γι' αυτό λέω ότι μ' αρέσει η θάλασσα και πάω στις παραλίες. Γι' αυτό σας και λέω. Δεν καμαρώνω για αυτό το πράγμα που βλέπω. Έχετε δίκιο, γι' αυτό το λόγο το έβαλα πρώτο στις προτεραιότητες, ότι χρειάζεται να ξαναδούμε το θέμα των παραλίων. Και εδώ είναι και ένα από τα θέματα που συζητήσαμε και χθες και στις εργασίες της συνέλευσης, αλλά και στο επίσημο μέρος, το θέμα της διαχείρισης των παραλίων, το θέμα του Υφυπουργείου Τουρισμού. Γιατί λένε κάποιοι, θέλετε Υφυπουργείο Τουρισμού, όλοι εσείς οι φορείς του τουρισμού και δεν δέχεστε με τον κότο όπως είναι μέχρι σήμερα. Πολύ απλά. Οι οριζόντιες εξουσίες που προβλέπει το νομοσχέδιο για το Υφυπουργείο θα δώσουν στο Υφυπουργείο τη δυνατότητα, για παράδειγμα, όπως είπε και πρόσφατα ο νέος Υπουργός Εσωτερικών, να ενταχθεί το κομμάτι των παραλίων πλήρως κάτω από το Υφυπουργείο Τουρισμού. Σήμερα, ξέρετε, έχει νομοθεσίες που αφορούν τις παραλίες που εμπίπτουν στο Υπουργείο Γεωργίας και Περιβάλλοντος. Υπάρχουν νομοθεσίες που έχουν σχέση με το Υπουργείο Μεταφορών και το Ακτογραμμές. Μετά υπάρχουν νομοθεσίες που εμπίπτουν στο Υπουργείο Εσωτερικών και την τοπική αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό δεν μπορεί να γίνει μια σωστή δουλειά. Ναι. Και εκεί που λέμε για το κόστος, για το κρεβατάκι κλπ. Δεν υπάρχει πιο φθηνός προορισμός, πιστεύω, στον κόσμο που να προσφέρονται κρεβατάκια και ομπρέλες στην παραλία με βάση νόμο τα 2,5 ευρώ. Τι πρέπει να αλλάξει αυτό, λέτε? Αυτό πρέπει να μείνει, αλλά πρέπει να δίδεται και η δυνατότητα σε αυτό που θέλει να δώσει 5 ευρώ ή 7 ευρώ να έχει κάτι καλύτερο. Άρα δεν είναι να... τώρα λίγα. 2,5 και 2,5 είναι 5, γιατί θα πάρεις μόνο ομπρέλα ή μόνο κρεβατάκι. Είναι 2,5 και 2,5 και αν είναι μια οικογένεια με 3-4 άτομα, υπολογίστε τι θέλει για να πάει να κάνει μπάνιο. Εντάξει. Νομίζω όμως ότι το να έχεις κάποιες... Βγάζουν, είναι καλή επιχείρηση, θέλω να πω... αυτή η ιστορία με τα κρεβατάκια και τις ομπρέλες και δεν ανταποκρίνεται η ποιότητα η προσφερόμενη με το
με το κέρδος, φαντάζομαι. Γιατί βλέπεις σε κάποιες παραλίες είναι καλά κρεβατάκια, καλές ομπρέλες, ομοιόμορφα και αισθητικά και ποιοτικά, ας πούμε, ικανοποιητικά. Και κάπου αλλού φτηνιάρικα υλικά που... Ναι, εδώ είναι και η υπόθεση με τα 2,5 ευρώ. Εκεί που βλέπετε τα αναβαθμισμένα είναι αυτά τα οποία δεν είναι προς ενοικίαση, αλλά προσφέρονται δωρεάν στους ενίκους των ξενοδοχείων. Αυτά είναι... Όχι, δεν είναι αυτά που συγκρίνω, τα ξέρω αυτά, τα ξεχωρίζουν. Ναι, ξεχωρίζουν, αυτά δεν είναι των 2,5 ευρώ, αυτά τα προσφέρουν εξάλλου τα ξενοδοχεία μες στο πακέτο τους. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή ένα ξενοδοχείο το οποίο έχει καταταχθεί επισήμως ως beach hotel, όπως λέμε, που θεωρείται ότι γυτνιάζει με την παραλία χωρίς να μεσολαβεί άλλο τεμάχιο ή κτίριο μπροστά του, είναι υποχρεωμένο με βάση τις συμβάσεις που υπογράφουμε με τους μεγάλους οργανωτές ταξιδιών να προσφέρει κρεβατάκια στην παραλία και ομπρέλες δωρεάν. Mm-hmm. Άρα λοιπόν αυτά παρέχονται δωρεάν στους ένοικους του ξενοδοχείου. Όμως να μην μείνουμε μόνο σε αυτό, είναι το θέμα των παραλίων λοιπόν, το οποίο χρειάζεται αναβάθμιση, χρειάζεται περιποίηση και χρειάζεται εκεί που μπορεί να προσθεθεί κάποια επιπρόσθετη υπηρεσία. Δηλαδή, αν πας σε μια παραλία που είναι οργανωμένη, θα έχει ωραία ντουζ, όπως έχετε πει, θα έχει κρεβατάκια αναβαθμισμένα, πιο μεγάλα, πιο αναπαυτικά, θα προσφέρονται πετσέτες, θα προσφέρονται κάποια, θέλετε, δωρεάν νερό, ξέρω εγώ. Όλα αυτά είναι πράγματα που τα συναντούμε στο εξωτερικό. Τα βλέπουμε και δεν χρειάζεται να είμαστε ούτε καινοτόμοι ούτε πρωτοπόροι. Απλά αντιγράφουμε τι κάνουν κάποιοι πετυχημένοι ανταγωνιστές μας. Και αυτό σίγουρα πετυχαίνει. Τώρα αυτό που λέτε, ξέρετε, θα γίνει. Θα μοιραστεί η παραλία σε κάστες και κατηγορίες και θα ξέρεις. Από εδώ είναι αυτοί που η τσέπη τους είναι βαριά και... αγοράζουν αυτές τις υπηρεσίες και έχουν το δικό τους χώρο και από εκεί ο λαουτζίκος που δεν πειράζει, ας μην έχει και αναβαθμισμένα ντους, ας μην έχει και υποδομές, είναι για τους πολλούς. Ωραία εικόνα θα είναι αυτή. Αυτό που περιγράψατε είναι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα. Σε τεράστια κλίμακα και έκταση και όποιος έρθει από διακοπές στην Ελλάδα, το πρώτο πράγμα που μου λέει, πηγαίνετε να δείτε τι κάνουν εκεί με τις παραλίες, που είναι οργανωμένες, εκείνος που θέλει να δώσει 5 ευρώ πάει στα 5 ευρώ, εκείνος που θέλει να δώσει 10 ευρώ πάει στα 10 ευρώ. Υπάρχει αυτό το έτσι πράγμα. Έτσι το θέλετε δηλαδή, λέτε. Έτσι το θέλετε. Δεν λέω έτσι το θέλω. Όχι, εγώ, για να εγώ, δω... Εγώ τι... λέω αντιγράφουμε τους πετυχημένους ανταγωνιστές μας και νομίζω δεν μπορούμε να πέσουμε έξω αν αντιγράψουμε. Και εγώ δεν λέω να υπάρχει αυτό που λέτε το λαουντζίκος. Δεν είναι λαουντζίκος. Εγώ μπορεί να θέλω σήμερα να πάω να ξοδέψω κάτι παραπάνω, θα πάω. Αν δεν θέλω να πάω με την οικογένεια μου και θέλω να συμμαζευτώ κάπως, θα πάω στην άλλη παραλία. Μάλιστα, λοιπόν, θα το βάλουμε. Αυτό θέλει συζήτηση αυτό, αλλά είναι ένα ζήτημα η εικόνα στις παραλίες μας. Είναι ένα θέμα αυτό. Ναι, οι υποδομές μας γενικά, οδικά, δίκτυα, ηλεκτροφωτισμοί κλπ. Έχουν αναβαθμιστεί αρκετά. Τα ξενοδοχεία έχουν αναβαθμιστεί, οι χώροι που φιλοξενούν τους τουρίστες. Το προσωπικό όμως. Στο θέμα του προσωπικού το είπαμε και χθες. Ότι εμείς αυτή την περίοδο θα είναι ένα από τα, αν θέλετε, από τους στόχους που έχουμε θέσει για την επόμενη περίοδο, να ξαναπροσελκύσουμε τους νέους μας στα ξενοδοχεία. Για να μπορέσουμε να τους ξαναπροσελκύσουμε θα χρειαστεί πολλή δουλειά να επιμηκυνθεί η περίοδος λειτουργίας των ξενοδοχείων, κάτι που έχει πετύχει σε κάποιο βαθμό τα τελευταία 1-2 χρόνια, αλλά χρειάζεται ακόμα πολλή δουλειά, γιατί με το να προσφέρεις σε ένα νέο εργοδότηση για 6 μήνες, σίγουρα δεν είσαι ελκυστικός εργοδότης. Οπότε ο στόχος να είναι μια ολόχρονη δουλειά επομένως. Και... αν όχι ολόχρονη, να είναι 10 ή 11 μήνες τουλάχιστον για να γίνει. Αυτό θα είναι σχεδόν ολόχρονη και να μπορεί κάποιος να νιώθει ο εξειδικευμένος, ο προσοντούχος, ότι θα κάνει καριέρα σε αυτή τη βιομηχανία.
Γιατί Ακριβώς. τώρα δεν βλέπει κανένας τέτοια προοπτική, την προοπτική της Ακριβώς. καριέρας. Είναι λίγο όπως έρθουν τα πράγματα. Φέρτε τώρα από την Ελλάδα μάγειρες, γιατί δεν έχουμε. Αύριο δεν ξέρω αναζητήστε από ποια χώρα. Δεν φτάνει το προσωπικό από πού να φέρουμε. Φέτος είχαμε αυτούς, του χρόνου άλλους. Αυτό το πράγμα είναι σε βάρος της ποιότητας βεβαίως. Και εσείς πρώτοι το ξέρετε. Συμφωνώ απολύτως ότι αυτή τη στιγμή και αυτή τη στιγμή έχουμε, αν θέλετε, μια προσήκη σημαντική από την Ελλάδα σε εργατικά χέρια, αλλά και αυτό να ξέρετε ότι είναι κάτι προσωρινό. Σε 1-2 χρόνια που ενδεχόμενα θα ανακάμψει κάπως η Ελλάδα και θα ξαναρχίσει κάποιος ρυθμός ανάπτυξης, πιστεύω ότι και πάλι θα φύγουν να επιστρέψουν. Οπότε θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να βρούμε εκείνους τους τρόπους να βελτιώσουμε και τις συνθήκες εργοδότησης, αλλά και τη διάρκεια της εργοδότησης. Να. Και σε αυτό το θέμα εμείς θα πούμε δυναμικά αυτό το διάστημα. Παράλληλα όμως, πρέπει να δοθούν και κάποιες διευκολύνσεις από το κράτος, για τουλάχιστον να αντιμετωπίσουμε την έλλειψη που παρατηρείται αυτή τη στιγμή. Και όταν σας λέω υπάρχει έλλειψη, σας λέω ότι υπάρχει σοβαρή έλλειψη προσωπικού αυτή τη στιγμή σε όλες τις περιοχές τις τουριστικές. Και ιδιαίτερα σε θέσεις των σε καμαριέρες, σε μαγείρους, σε καρσόνια. Αυτά τα τρία κομμάτια είναι πραγματικά πολύ δύσκολα. Τι θέλετε να κάνει το κράτος, πώς νομίζετε ότι μπορεί να Εντάξει, συμβάλλει? Εμείς, το ένα θέμα που θέσαμε είναι η δυνατότητα πρόσληψης φοιτητών κατά τη διάρκεια τουλάχιστον τους 3 μήνες εχμής. Εννοείται ξένων φοιτητών. Ναι, ξένων φοιτητών. Ναι. Αυτοί που είναι στην Κύπρο που δεν είναι... Που δεν έχουν δικαίωμα εργασίας είναι φοιτητές. Αυτοί που είναι φοιτητές και έχουν δικαίωμα να εργαστούν στην Κύπρο φτάνει να είναι φοιτητές του κλάδου. Ναι. Αλλά εμείς λέμε τώρα για φοιτητές πέραν του κλάδου. Ναι. Να τους φέρουμε και αυτούς τουλάχιστον για τις 2 μήνες εχμής ή 3 μήνες εχμής, όσο καιρό είναι οι διακοπές τους. Και το άλλο είναι πρέπει πιθανώς να εξετάσουμε για κάποια επαγγέλματα τα οποία πλέον δεν βρίσκουμε προσωπικό ούτε από Κύπρο ούτε από κοινοτικούς, να κοιτάξουμε το ενδεχόμενο να φέρουμε, να δοθούν άδειες από τρίτες χώρες. Δηλαδή τους ανέργους έχουν χτενίσει τους καταλόγους και δεν ενδιαφέρονται άνεργοι να εργαστούν στην ξενοδοχειακή. Δεν μιλώ για ειδικευμένο προσωπικό. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε χτενίσει τους καταλόγους ή δεν ξέρω αν το έχει κάνει κάποιος. Εμείς εκείνο που κάναμε ήταν ότι εδώ και 2 μήνες, περίπου 3 μήνες, είχαμε εξαγγείλει μέσω διαδικτύου σε όλα τα ηλεκτρονικά μέσα και όλα τα έντυπα μέσα, είχαμε δημοσιεύσει ότι όσοι άνεργοι ξενοδοχοϋπάλληλοι υπάρχουν να αποταθούν στα κεντρικά γραφεία του ΠΑΣΙΞΕ για να τους προωθήσουμε σε εργοδότηση. Σας το λέω ειλικρινέστατα, εδώ και 2,5 μήνες περίπου έχουμε λάβει 24 αιτήσεις. 24. Από τις 24, οι 14 δεν ήταν ξενοδοχοϋπάλληλοι. Ναι. Οι άλλοι 10 που ήταν του κλάδου μας ήταν για θέσεις διευθυντικές και ήμι διευθυντικές. Δηλαδή δεν υπήρξε σοβαρό ενδιαφέρον για να προσλάβουμε κόσμο. Εγώ έχω να σας πω ότι δεν υπάρχει και σοβαρή ανταπόκριση σε περίπτωση που ενδιαφέρονται κάποιοι, και μιλώ για περίπτωση που ξέρω κοινοτικού. Που στάλκε το βιογραφικό του μέσω του ΠΑΣΙΞΕ σε όλους τους ξενοδόχους που μπορεί να ενδιαφέρονταν και πήρε μόνο μία ειδοποίηση πίσω που του ζητούσαν τη φωτογραφία του. Για Ελλαδίτη μιλώ. Και μου έκανε εντύπωση, γιατί σας ακούω και λέτε ότι δεν υπάρχει προσωπικό, δεν υπάρχει, με άνθρωπο που είχε σχέση με τα ξενοδοχειακά. Τώρα πώς δουλεύει αυτό το σύστημα δεν μπορώ να καταλάβω. Μήπως ενδιαφερόταν για διευθυντική θέση? Όχι καθόλου. Λοιπόν, τέλος πάντων, μα σας λέω. Τις 24 αυτές αιτήσεις τις έχω δει όλες μία-μία. Λοιπόν. Μου κάνει εντύπωση αυτό, αλλά αν θέλετε,
εκτός αέρα, στείλτε μου τα στοιχεία και ναι, σας λέω ότι υπάρχει άμεση. Καλά, ανάγκη. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Λέω γιατί και τον κατάλογο των ανέργων πρώτα-πρώτα έπρεπε να χτενίσει κανένα. Είναι δυνατόν να υπάρχουν τώρα, άνεργοι τώρα, άνθρωποι και να μην τους προτείνετε? Ναι, μας έχει ζητήσει. Καλά, όταν σας λέω ότι βάλαμε αυτές τις δημοσιεύσεις και πήραμε 24 αιτήσεις, ενώ μπορεί να ζητά ένα δικηγορικό γραφείο μια ιδιαίτερα γραμματέα και παίρνει 40 αιτήσεις. Ναι. Πώς συμβαίνει αυτό το πράγμα? Το άλλο είναι ότι η Υπουργός μας έχει ζητήσει να τις αποστείλουμε συγκεκριμένες κενές θέσεις σε συγκεκριμένες τουριστικές περιοχές, ακόμα και σε συγκεκριμένες ξενοδοχειακές μονάδες. Έχουμε ετοιμάσει καταλόγους, τους στέλνουμε στην Υπουργό. Ωραία. Να τους κοιτάξει και η Υπουργός με τους συνεργάτες της, αν μπορούν να βρεθούν άνεργοι να καλύψουν τα κενά. Όχι ξενοδοχο υπάλληλοι, άνεργοι γενικώς. Εντάξει, η προσπάθεια είναι να σταλούν πρώτα ξενοδοχο υπάλληλοι. Ξέρετε, γιατί πήρα ένα πολύ εύστοχο μήνυμα μετά από τόσα χρόνια, λέει, που δεν προσλάμβαναν Κύπριους. Πού να βρεθούν τώρα οι άνεργοι Κύπροι ξενοδοχο υπάλληλοι? Όχι, υπάρχουν. Σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά, λυπούμε, αλλά θα απαντήσω σε αυτό το μήνυμα που πήρατε. Σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά, υπάρχουν καταγραμμένοι άνεργοι ξενοδοχο υπάλληλοι πάρα πολλοί. Πάρα πολλοί. Πάρα πολύ κιόλα. Και αυτό το. Και τι παίρνουν ανεργιακό αυτοί? Δεν φαντάζομαι. Βεβαίω. Μα του προτείνουν να πάνε σε θέση τη ειδικότητά του και δεν πάνε, κόβεται το ανεργιακό. Ναι. Σωστό. Σωστό. Σωστό αυτό. Αλλά ξέρετε, αυτό το παραμυθάκι που φτιάχτηκε εδώ στην Κύπρο, ότι όλα αυτά τα χρόνια φέρνανε του ξένου κλπ. Αυτό το πράγμα είναι αυτό που κράτησε. Το ότι συγκρατήσαμε κάπως το κόστος με τους κοινοτικούς είναι κάτι που κράτησε ζωντανή την βιομηχανία ναι. για να μπορέσει να ρημουλκίσει την εθνική οικονομία από το 2013 και μετά έξω από την κρίση. Και ναι, τώρα πρέπει να ισορροπήσουμε λίγο όμως. Δεν ξέρω σωστό. Τι, πρέπει να μειωθούν απόλυτα τα κέρδη, δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει. Να ισορροπήσουμε λίγο, γιατί άμα λέμε ότι κάποιος πρέπει να νιώθει νέος άνθρωπος ότι κάνει καριέρα στην ξενοδοχειακή, γιατί ρωτούν ακροατές για τις απολαβές τι λέτε. Αλλά αυτό λέμε, ότι θα έχει προοπτική ανέλυξης, ότι θα έχει έναν μισθό καλό που να τον προσελκύει αυτός ο τομέας να πάει να αφοσιωθεί και να δουλέψει. Αυτό το έχουμε αναγνωρίσει από μόνοι μας και το έχουμε πει ότι αυτό είναι ο στόχος μας για την επόμενη περίοδο. Να δημιουργήσουμε, να καταστήσουμε ελκυστική την ξενοδοχειακή βιομηχανία για εργοδότηση. Διότι πραγματικά θα πρέπει να μάθουμε σε αυτή την τουριστική Κύπρο ότι πρέπει το μεγαλύτερο ποσοστό των εργαζομένων κατά κλάδο θα πρέπει να ανήκει στην δική μας τη βιομηχανία. Έτσι είναι. Και πρέπει να δώσουμε συνθήκες και καλής εργοδότησης, ενώ αμοιβής και λοιπά, αλλά και διάρκειας. Διότι με το 6 μήνες και 7 μήνες, ναι, κανένας δεν... Λοιπόν, είναι να καιρός να έρθετε εδώ για μια μεγαλύτερη συζήτηση, γιατί ειλικρινά δεν μπορώ, κατακλείστηκα από τις ερωτήσεις. Ρώτα λέει για τον τουρισμό ΑΜΕΑ και τις υποδομές, παραλία της Ορόκλινης σκουπίδια γεμάτη, για το πρόβλημα με τις παραλίες λέει ότι αφορά τους δήμους και που πήραν τη διαχείριση και στην προσπάθειά τους να κερδίζουν όσο πιο πολλά χρησιμοποιούν φθηνά προϊόντα, κρεβατάκια και ομπρέλες, να τις δώσουν στην ιδιωτική πρωτοβουλία να δουν τη διαφορά. Καλά, τις είχε ιδιωτική πρωτοβουλία. Συμφωνούμε με κάποιες από αυτές τις απόψεις. Βλέπετε, πρέπει να έρθετε. Υπάρχουν όμως και δήμοι που πρέπει να πούμε ότι έχουν κάνει καλή δουλειά. Έχουν, δηλαδή, να μην το ισοπεδώσουμε. Για πείτε έναν. Μην με βάλετε σε αυτή τη δύσκολη θέση για να αρχίσουν τα τηλέφωνα από τους δημαρχούς. Απλά σας λέω ότι έχω δει συγκεκριμένους δήμους που έχουν κάνει καλή δουλειά και στην ποιότητα στα κρεβατάκια και στην εξυπηρέτηση που παρατηρείται στην παραλία. Υπάρχουν όμως δήμοι που έχουν μείνει με τις παγιές νοοτροπίες ότι πιο φθηνό να το ρίξουμε εκεί να γεμίζουν οι παραλίες, να εισπράσουν. Λοιπόν, τις επόμενες μέρες θα ξανακάνουμε συζήτηση μεγάλη, γιατί πρέπει να μας πείτε και για τη νέα στρατηγική και πώς εσείς την αντιλαμβάνεστε και τα ζητήματα του Κυπριακού Οργανισμού Τουρισμού, του Υφυπουργείου βεβαίως, και όλα αυτά. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε κύριε Λεωζίδη, καλημέρα. Yeah.